Μέχρι ότου ήρθε ο Μεταξάς, ο οποίος Μεταξάς κάλεσε τον Δημητράτο, Γενικό Γραμματέα της Γενικής Ομοσπονδίας Εργατών Ελλάδος, πήγε η αστυνομία να τον πάρει, αυτός κρυβότανε, νόμιζα να τον συλλάβουνε, τον έπιασαν, τον πήγαν στο Μεταξά, του λέει ο Μεταξάς, για τους εργάτες να κάνουμε το ΙΚΑ, να κάνουμε το 8ωρο, να κάνουμε τις συλλογικές συμβάσεις, να κάνουμε το δώρο, να κάνουμε την Κυριακή Αργία, να δώσουμε την 15η μοιράδια. Αυτά είναι εργατική πολιτική, είναι σοσιαλιστικά, του λέει αυτά. Λέει ο Δημητράτος, ναι είναι, κάντα. Πώς να τα κάνω, αύριο του λέει, είσαι υπουργός εργασίας. Τρελάθηκε, τον έκανε υπουργό εργασίας, τα έκανε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά πρέπει να μαθαίνετε εσείς οι νέοι που σας τα κρύβει αυτό το συνοδοιποριακό πλούτο δημοκρατικό κατεστημένο και σας απασχολεί με το ένα και με το άλλο. Δεν υπήρξαν ιδεολόγοι στο κομμουνισμό. Οι ιδεολόγοι που υπήρξαν ήσαν η πλειοψηφία, η μεγίστη πλειοψηφία αυτών που ακολουθούσε τους αρχηγούς που όλοι τους ουδείς με ούτε μία εξαίρεση ή το ιδεολόγος. Οι κομμουνιστές υπήρξαν θύματα και παρατηρείτε το φαινόμενο. Οι ιδεολόγοι της άκρας αριστεράς και οι ιδεολόγοι της άκρας δεξιάς να είναι μονίμως τα κορόιδα, να είναι τα θύματα, να τους εκμεταλλεύονται πότε οι ηγεσίες της δεξιάς, πότε οι ηγεσίες της αριστεράς. 200 κουστούμια ο κύριος Φλωράκης. Εσύ είσαι κύριε ο εκπρόσωπος του προλεταριάτου που το 89 συνεργαζόσουν με τους καπιταλιστές της Νέας Δημοκρατίας και εσείς της Νέας Δημοκρατίας είστε οι νεοφιλελεύθεροι που πιστεύετε στην ελευθερία του λόγου κτλ. Και είστε και αντικομμουνιστές όπως λέγατε και συνεργαστήκατε με τους κομμουνιστάς. Πώς συνεργαστήκαν αυτοί οι δύο? Συνεργαστήκαν διότι κανείς τους δεν είχε ιδεολογία. Οι ηγεσίες έχουν μόνο συμφέροντα. Αυτό προσπαθώ να σας πείσω. Να καταλάβετε ότι έχουν μόνο συμφέροντα. Οι δε κομμουνιστές είναι και κάτι χειρότερο. Δεν είχαν μόνο συμφέροντα. Είχαν και μίσος εναντίον της Ελλάδος και μίσος εναντίον αθώων Ελλήνων πατριωτών, τους οποίους χωρίς λόγο κατέσφαξαν. Όταν μπόρεσαν κατέσφαξαν. Θα σας δείξω μια φωτογραφία. Πρέπει να τη δείτε. Εδώ, δείχτε τη παρακαλώ, βλέπετε μία σειρά από τις χιλιάδες σειρές των πτωμάτων που σκότωσε το ΚΚΕ. Αυτά δεν μπορούμε να τα διαγράψουμε, αυτά δεν μπορούμε να τα ξεχάσουμε. Και αν σας δείξω και διπλανές σελίδες θα δείτε φρικτές φωτογραφίες. Προσέχτε με εδώ πέρα, όλοι αυτοί που έχουν σκοτωθεί, που τους βγάζανε την καρδιά, που τους κόβαν το λαιμό με κονσερβοκούτι, οι νέοι δεν τα ξέρουνε. Αυτά δεν τα έκαναν ιδεολόγοι, αυτά τα έκανε προδότες. Προδότες, εγκληματίες, όπως ακριβώς τους απεκάλεσε ο Γεώργιος Παπανδρέου. Εκείνοι δε οι οποίοι υπέφεραν τα πάνδυνα είναι ιερείς. Εδώ μέσα έχω πίνακες ιερέων που τους σκότωσαν οι κομμουνιστές, παιδάκια, και εδώ είναι ο Φλωράκης, τον βλέπετε? Αυτός είναι ο Φλωράκης με τη στολή όταν τον πιάσαν εχμάλωτο και δυστυχώς δεν τον εξετέλεσαν αυτό τον εθνοπροδότη εγκληματία, ο οποίος έσφαξε στο Καρπενήσι το Φεβρουάριο του 1948, κατέλαβαν το Καρπενήσι ή το 49, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, για να είμαι ειλικρινής. Επεκράτησαν μέσα οι δύστιχοι αξιωματικοί με επικεφαλής ένα συνταγματάρχη, αυτοκτόνησαν. Οι χωροφύλακες όσοι δεν σκοτώθησαν τους έσφαξαν και μπήκε ο Φλωράκης στο νοσοκομείο και έσφαξε ο ίδιος 128 τραυματίας που ήσαν εκεί. Έκανε δε και κάτι άλλο χειρότερο. Με μία άξινα εσκότωσε ένα ιερέα, ηγούμενο για την ακρίβεια, τον μόδεστο μίας μονής που ήταν εκεί. Τον εσκότωσε με άξινα. Εδώ βλέπετε κάτι φρικτές φωτογραφίες. Αυτός είναι διοικητής αστυνομικού τμήματος. Του ξεριζώσανε και την καρδιά. Αυτά όλα λέγεται αστυνομικός διοικητής Δευτέρου Αστυνομικού Τμήματος Πλάκας, αστυνόμος Ζαρούλης. Όπως βρέθηκε μετά τη φοβερά ανακρή ανεκτέλεσή του, τον κατεκρεούσαν κτλ. Αυτά όλα
υπαστηνόμος Ιωάννης Κατσαμπέκης, εσφαγιάστη με κονσερβοκούτι στην Ούλεν. Αυτές οι φωτογραφίες οι οποίες έχω εδώ μέσα και οι πίνακες με τα ονόματα πρέπει να τα μάθετε, πρέπει να τα ξέρετε. Να βλέπετε πώς ξεθάβανε, κοιτάξτε εδώ πέρα, βγάζανε αξιωματικούς, αστυνομικούς, επαγγελματίες, τον πρίτανη του Πανεπιστημίου, του Πολυτεχνείου, τον Θεοφανόπουλο, τον σκότωσαν, τη μεγάλη ηθοποιό, την Παπαδάκη, την έσφαξαν. Ιωάννης Θεοφανόπουλος, εσφάγει από το Κουκουέ, φωτογραφία του και μέσα στο φέρετρο. Πού είναι ο κύριος Μαρκάτος να τιμήσει αυτό τον πρίτανη του Πολυτεχνείου? Μόνο τους αριστερούς και τους κομμουνιστάς ξέρουν να τιμούνε. Σειρές οικογενειών, σειρές ιερέων. Λοιπόν, δεν θέλω να σας δείξω πολλά γιατί είναι και απέσια. Αυτοί οι καημένοι ιερείς, 4 ιερείς τους σφάξανε μαζί. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτοί. 136 είχαν σφάξει εκείνη τη φορά. Και έχω όλους τους πίνακες. Ήσαν λοιπόν εγκληματίες και προδότε. Και μάλιστα για να σωθεί η Ελλάς και να απελευθερωθεί θυσιάστηκε ποιος? Ένας ολόκληρος κόσμος ο οποίος πολέμησε εναντίον του κομμουνισμού με επικεφαλής βέβαια τους αξιωματικούς του Εθνικού Στρατού. Εδώ να σκεφτείτε από την 1η Ιανουαρίου του 1947 μέχρι το 1950 έχω ένα πίνακα συγκεντρωτικό φωνεφέτων αξιωματικών μόνο του 3ου Σώματος Στρατού. Ξεκινάμε από υποστράτηγος Ασημακόπουλος Αλέξανδρος, δεύτερος υποστράτηγος Κότσαλος Γεώργιος, ταξίαρχος Ρογκόπουλος Γεώργιος, αντισυνταγματάρχης Πεζικού, Ταγματάρχης και αυτός ο κατάλογος των αξιωματικών τελειώνει με έναν Δέα Ποντίδη Γεώργιο και είναι όλοι παρακαλώ 252. Σκοτωθήκανε αξιωματικοί. Σε αυτό το βιβλίο «Ο λαός ξεχνά τι σημαίνει αριστερά» σας αποδεικνύω με αναμφισβήτητα στοιχεία ότι ουδέποτε το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε ιδεολόγους αρχηγούς. Είχε προδότες, είχε συμφεροντολόγους και είχε και εγκληματίες. Και θα ήμουν πολύ ευτυχής εάν ήρχε κάποιος από το ΚΚΕ εδώ να συζητάγαμε. Αλλά δεν είναι μόνο οι κομμουνιστές, τα ίδια συμβαίνει και με τις παραφιάδες του κομμουνισμού, όπως είναι ο συνασπισμός, οι οποίοι βέβαια δεν είναι εγκληματίες, οι οποίοι βέβαια δεν είναι προδότες, δηλαδή δεν είπανε ότι η Μακεδονία είναι ανεξάρτητη, δεν το έχουν πει ακόμα, αλλά ο κύριος Παπαδημούλης και όλοι αυτοί του συνασπισμού που πάντα είχα την απορία πώς 2 σπουδαίοι αξιοπρεπείς άνθρωποι όπως είναι ο Νίκος ο Κωνσταντόπουλος και ο Φώτης Κουβέλης, πώς αυτοί οι άνθρωποι είναι στο συνασπισμό. Είχα πάντα την απορία. Αξιοπρεπείς άνθρωποι, κύριοι, έξυπνοι, μορφωμένοι και είναι στο συνασπισμό. Ποτέ δεν μπορούσα να το καταλάβω. Τους το έχω πει και στους ιδίους. Λοιπόν, ο συνασπισμός είναι μια παραφιάς της αριστεράς, είναι ένα ευκαιριακό κατασκεύασμα το οποίο θα μας απασχολήσει λίγο, θα μας βρήσει από τηλεόραση, θα εξαφανιστεί, θα μπει στην αφάνεια της ιστορίας από την οποία και βγήκε. Ο κομμουνισμός όμως που εξυφανίστηκε σε όλα τα κράτη, εδώ παρουσιάζεται με πρωτομές του Λένιν, με την κυρία Παπαρίγα, να είναι μες στη Βουλή, να συζητάει ως ισότιμος, έτσι, να έχουν τις τηλεοράσεις, τους ραδιοφωνικούς τους σταθμούς και να μιλάνε για το παρελθόν υβρίζοντας όλους εκείνους οι οποίοι ηγονίστησαν για να είναι σήμερα η Ελλάς ελευθέρα. Να πηγαίνουν οι πρόεδροι της Δημοκρατίας, ο κύριος Στεφανόπουλος, ο κύριος Παπούλιας, να τιμούν τους κομμουνιστάς καταθέτοντας στεφάνους στη μνήμη των κομμουνιστών. Ποιο κομμουνιστών? Ποιοι κομμουνιστές και ποια αντίσταση και ποια παραμύθια? Όλα παραμύθια είναι. Αποδείξεις εδώ μέσα στο βιβλίο. Δεν κάνω διαφήμιση του βιβλίου να το πάρετε, αλλά κάνω διαφήμιση του γεγονότος ότι σας αποσιωπούν την ελληνική ιστορία. Ιδίως οι νέες ελληνικές γενιές νομίζουν ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι ένα κόμμα όπως όλα τα άλλα. Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι εγκληματία, είναι προδότη, είναι συμφεροντολόγοι. Αυτό είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα. Υπάρχουν οι ιδεολόγοι. Τους βγάζω το καπέλο. Έχω φίλους κομμουνιστάς όπως ήταν ο αδερφός του Μίκη Θοδωράκη, ο Γιάννης Θοδωράκης. Κομμουνιστής, αλλά ιδεολόγος.